Το αμάξι του παππού. Εντάξει, δεν πειράζει. Έχει αμάξι σπίτι. Κάτσε. Κάνε έτσι. Κάτσε να κάνω. Απλά Μπήκε μέσα μαλάκα, δεν το βγάλουμε μετά. Κάτσε. Να είχα και μια σημαία, Εντάξει. Έλα, έχει πολύ χιόνι εδώ πάνω μαλάκα. Είναι κάπως πάρτε κάτσες. Έχω την κάμερα. Έλα. Walk through this. Is this a wall? Yeah, it's like a wall. Fuck! Ναι, ήταν. You like it? Καλά. Άντε, έλα. Ruim 60 centimeter. Ruim. Θα το πάρουμε το καπάκι να κάνουμε τη μύθρα. Ρε μαλάκα. Παγώσω τα μαλλιά μου μαλάκα. Καλά. Κάτσε εδώ. My hair. It's frozen. Yeah, it's frozen. I want to see more Superman. Bastards. Έλα. Very good. Καλά. Γύριζε να μου χαρά την έκανε καρατιά. Καρατιά. Michale, go stand in it. Just stand in it to see how deep it is. Nice. To my knees. Και πιο πίσω. A good bed. Make a snow angel. Πρόσεχε. Έχει βράχο εδώ ρε. Έχει βράχο. Έχει ένα βράχο εδώ ρε. Έχει πέτρα εδώ ρε. Είσαι εδώ. Όχι, άστα. No, leave him. Leave him now. Good. This is some good footage. Πολύ τέτοιο, Για μισή ώρα τι έγινε. Παγκάτω. Ναι, άμα κάνετε μαλακίες και πάμε, θα πάμε. Άντε. Εντάξει, θα βρεθεί κάτι. Αλλά να το βλέπεις αυτό το ήταν με τα ξύλα. Κλασικό. Climb in a tree. Yeah. Και όλοι μας κατεβαίνουμε. Ναι ρε. Κοιτάει γύρω ρε, να την κουζάρει κανένας. Ναι. Δεμένα είναι. No way. Climb in a tree. Now I'm a little bit. Tired. Yeah. But see, I have the spark. Τι μαλακίες είναι αυτά ρε. You know the spark from the Transformers? Ναι. Zo, dat is weer 4 minuten een beetje geouwehoerd. Maar het blijft gewoon leuk. Alleen ik loop nu met alle waardevolle spullen, dus ik kan niet zoveel uithalen. Zometeen gaan we eventjes camera wisselen.